Γεια σας, καλησπέρα σας, τι κάνετε, πώς είστε, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο του Basketball News. Σήμερα έχουμε το πρώτο βίντεο με προγνωστικά για τη νέα μπασκετική χρονιά, για τη νέα αγωνιστική περίοδο. Πιο συγκεκριμένα θα δούμε τους αγώνες της τρίτης αγωνιστικής της EuroLeague μετά από την πρώτη εβδομάδα που άνοιξε την σεζόν 25-26. Πριν πάμε στο βίντεο όμως, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα subscribe με το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για όλα τα βίντεο που θα είναι στο κανάλι. Επίσης, άμα θέλετε, αφήστε και ένα comment σχετικά με την άποψή σας για αυτά που θα πω, αν συμφωνείτε, διαφωνείτε ή αν θέλετε κάτι να προσθέσετε. Αυτά, πάμε κατευθείαν να ξεκινήσουμε. Η πρώτη εβδομάδα πέρασε της EuroLeague, οι πρώτες δύο αγωνιστικές έγιναν. Πάμε στην τρίτη. Μια εβδομάδα EuroLeague που έχει αγώνες Τετάρτη, Πέμπτη και Παρασκευή. Την Τετάρτη είναι το Ισραηλινό ντέρμπι μεταξύ Hapoel και Maccabi, από το οποίο θα ξεκινήσουμε. Hapoel Tel Aviv, Maccabi Tel Aviv, Τετάρτη 8 Οκτωβρίου στις 9 και 5. Το βίντεο το κάνω αρκετές μέρες πιο πριν, οπότε οι αποδόσεις δεν είναι οι τελικές, δεν είναι σαφείς. Εδώ Hapoel Maccabi Tel Aviv αξίζει ο άσος. Εύκολη νίκη της Hapoel Tel Aviv, στο οποίο εδώ τον βλέπω στο 1.50, όχι αρκετά χαμηλά μάλλον. Εντάξει, είναι μια safe επιλογή θα έλεγε κανείς, εκτός κι αν η Maccabi κάνει το απίστευτο. Το διπλό της Maccabi είναι στο 3.10, το οποίο είναι μια καλή επιλογή αν κάποιος θέλει να ρισκάρει. Η Maccabi όμως την πρώτη εβδομάδα είδε το Lonnie Walker να τραυματίζεται. Έχω χάσει λίγο την κατάστασή του, δεν ξέρω πότε θα επανέλθει και ποιο είναι το χρονικό διάστημα επιστροφής του. Αλλά από την πρώτη εβδομάδα η Maccabi δεν έδειξε καλά σημεία, σε αντίθεση με τη Hapoel, η οποία έκανε 2-2 κόντρα σε πολύ δυνατές ομάδες, και πιστεύω ότι η Hapoel θα πάρει και αυτό το παιχνίδι και θα κάνει το 3-3. Αυτά για το παιχνίδι της Τετάρτης. Πάμε στην Πέμπτη, η οποία έχει 5 παιχνίδια. Τα 3 είναι στις 9.30, το 1 στις 10 παρατέταρτο και το 1 στις 10. Έχουμε Αρμάνι Μιλάνο Μονακό, Μπασκόνια Παναθηναϊκός, Παρτιζάν Εφές, Παρί Βίρτους Μπολόνια και Ρεάλ Μαδρίτης Βίλερμπαν. Το Μιλάνο, όπου την πρώτη αγωνιστική κέρδισε την Ερυθρό Αστέρα, αλλά τη δεύτερη εβδομάδα ιτήθηκε από την Παρτιζάν. Έκανε 1-2 επί σερβικού εδάφους. Η Μονακό έκανε επίσης 1-1. Το πρώτο μάτι το έχασε από την Ζαλγκίρις για 5 πόντους με 84-89, αλλά στη δεύτερη αγωνιστική και νίκησε με 20 πόντους διαφορά την Dubai BC, κάνοντας μια πολύ καλή εμφάνιση. Μιλάνο Μονακό, πιστεύω ότι παρά το ταλέντο που έχει η ομάδα του Μιλάνου, η Μονακό θα καταφέρει να κερδίσει μέσα στην Ιταλία, με το διπλό να είναι στο 1.87, μια αρκετά αξιόλογη επιλογή, καλή, κοντά στο διπλασιασμό, και πιστεύω ότι είναι και μια λογική επιλογή, γιατί η Μονακό είναι μια ομάδα που θέλει να διεκδικήσει πράγματα και πρέπει να δείξει από τώρα τις ικανότητες της. Και πιστεύω επίσης ότι ο Βασίλης Πανούλης δεν θέλει καθόλου αυτή την ήττα και θα κάνει τα πάντα για να κερδίσει. Αυτά, πάμε στο επόμενο μάτς, Μπασκόνια Παναθηναϊκός, το οποίο είναι ένα μάτς όχι τόσο entertaining, αν μπορώ να το πω. Η Μπασκόνια που είναι αν όχι χειρότερη, από τις χειρότερες ομάδες της EuroLeague φέτος, μαζί με Βιλερμπάν, Παρί. Εκτός έδρας ο Παναθηναϊκός στη Βιτόρια. Οι ελληνικές ομάδες, είδαμε και τον Ολυμπιακό να δυσκολεύεται πάρα πολύ στην πρεμιέρα. Οι ελληνικές ομάδες τα τελευταία 2-3 χρόνια δυσκολεύονται πάρα πολύ στην έδρα της Μπασκόνια, παρά το γεγονός ότι δεν είναι και καμιά wow ομάδα, και πέρυσι ο Παναθηναϊκός, αν κάνω λάθος, δυσκολεύτηκε, αλλά νίκησε, και πρόπερσι είχε χάσει, αν θυμάμαι καλά, μέσα εκεί. Το διπλό ωστόσο του Παναθηναϊκού μέσα στην Ισπανία είναι στο 1.42 και πιστεύω ότι ο Παναθηναϊκός θα κάνει τα πάντα για να πάρει αυτή τη νίκη. Μια νίκη που θα του δώσει και ψυχολογία και αυτοπεποίθηση και θα τον βάλει ακόμα πιο ψηλά στη βαθμολογία. Αυτά από αυτό το παιχνίδι. Πάμε στο Παρτιζάν Εφές. Ένα παιχνίδι πολύ καλό, αναμένεται να είναι φοβερό παιχνίδι. Και οι δύο ομάδες είχαν 1-1 στην πρώτη εβδομάδα. Η Εφές κέρδισε το πρώτο μάτς κόντρα στη Maccabi Tel Aviv, αλλά ιτήθηκε από τη Hapoel, ενώ η Παρτιζάν
Έχασε στο πρώτο μάτς από την Ντουμπάι και στο δεύτερο κέρδισε το Μιλάνο, όπως είπαμε πριν. Εδώ θα πάω με το outsider και θα πω διπλό της ΕΦΕΣ μέσα στην καυτή Stark Arena, στην καυτή πάρα πολύ δυνατή έδρα της Παρτιζάν. Το διπλό το οποίο είναι στο 2.57, αρκετά υψηλό αν θέλετε τη γνώμη μου. Η ΕΦΕΣ μια ομάδα που είναι πάρα πολύ καλή και η Παρτιζάν η οποία στην αρχή της χρονιάς πάντα δείχνει αρκετές αστάθειες. Πέρσι και πρόπερσι έκανε πολύ αργά ξεκινήματα και αυτό της κόστησαν την είσοδο στα play-off ή στα play-in αντίστοιχα, και πιστεύω ότι η ΕΦΕΣ θα κάνει τη ζημιά στους Σέρβους και θα φύγει με την νίκη από το Βελιγράδι. Διπλό λοιπόν σε απόδοση 2.57, πάρα πολύ καλή επιλογή αν θέλετε τη γνώμη μου. Πάμε τώρα στο Paris Virtus Bologna, ένα παιχνίδι της κάτω τάξης, παιχνίδι με ομάδες που δεν θα τερματίσουν πολύ ψηλά στη βαθμολογία. Η Paris έκανε μια πολύ σημαντική νίκη κόντρα στη Maccabi Tel Aviv, αλλά τη δεύτερη αγωνιστική, αλλά και η Virtus έκανε στα 1-1. Στο πρώτο παιχνίδι ήταν μια από τις εκπλήξεις της εβδομάδας, κέρδισε τη Real Madrid της εντός έδρας, αλλά στη δεύτερη αγωνιστική τήθηκε εκτός έδρας από τη Βαλένθια και πιστεύω ότι η Virtus θα είναι αυτή που θα πάρει αυτό το παιχνίδι. Παίζουν μέσα στην έδρα της Paris. Το διπλό είναι στο 2.42, μια επίσης πάρα πολύ καλή επιλογή. Αν βάλετε αυτά τα δύο παιχνίδια δηλαδή θα πενταπλασιάσετε τα κέρδη σας, αν θέλετε να παίξετε FS Virtus. Πιστεύω η Paris, παρά την έδρα και παρά την σημαντική νίκη που πέτυχε κόντρα στη Maccabi, η Virtus θα είναι πιο δυνατή. Θα μπει μπροστά ο Κάρσεν Έντουαρτς ή κάποιος άλλος, θα κάνουν μια καλή αμυντική προσπάθεια και θα πάρουν το παιχνίδι κουτσά στραβά. Πιστεύω δηλαδή ότι οι Ιταλοί θα φύγουν την νίκη από τη Γαλλία. Αυτά και από αυτό το παιχνίδι. Πάμε στο τελευταίο παιχνίδι της Πέμπτης. Real Madrid της Villeurbanne. Villeurbanne έκανε νίκη την πρώτη εβδομάδα, νίκησε την Μπασκόνια τη δεύτερη αγωνιστική, αλλά ιτήθηκε στις λεπτομέρειες από τη Βαλένθια στην πρώτη αγωνιστική. Η Real έκανε επίσης 1-2, νίκησε τον Ολυμπιακό μέσα στην έδρα της, αλλά όπως είπαμε και πιο πριν ιτήθηκε από τη Virtus στην πρεμιέρα της EuroLeague. Για κάποιο λόγο έχω μέσα μου ένα ένστικτο ότι η Real θα δυσκολευτεί πολύ στην αρχή της χρονιάς και ότι η Villeurbanne θα θέλει να πιέσει πάρα πολύ τους Ισπανούς. Έχω πάει για τρίτο συνεχόμενο παιχνίδι με διπλό. Ξέρω, ακούγεται τρελό. Έχω βάλει διπλό της Villeurbanne μέσα στη Real Madrid της, διότι η Real πιστεύω δεν θα είναι κουρασμένη. Έχει πολύ σημαντικό παιχνίδι στην ACB με την Gran Canaria μόλις 4 πριν, και έχει και με την Μπασκόνια επόμενο παιχνίδι μετά από 3 μέρες από το ευρωπαϊκό παιχνίδι, οπότε θα έχει την πίεση. Έχει την πίεση ότι είναι καινούργια ομάδα με καινούργιο προπονητή, καινούργιους παίχτες. Η Villeurbanne από την άλλη δεν έχει καμία πίεση, δεν έχει τίποτα να χάσει, τίποτα να κερδίσει, οπότε πιστεύω θα παίξουν all in. Διπλό στο 5.90. Αυτά για την Πέμπτη. Πάμε στην Παρασκευή, όπου έχουμε 4 αγώνες. Έχουμε Φενέρμπαχτσε Ερυθρός Αστέρας, Ολυμπιακός Ντουμπάι, Μπάγεν Ζαλγκίρις και Μπαρτσελώνα Βαλένθια. Πολύ ενδιαφέρον μάτς. Ας ξεκινήσουμε με το Φενέρμπαχτσε Ερυθρός Αστέρας. Χωρίς πολλή συζήτηση, άνετη επικράτηση της Φενέρμπαχτσε πιστεύω, μέσα στην έδρα της ειδικά, και με τον Ερυθρό Αστέρα, ο οποίος δεν έχει δείξει καλά δείγματα, η αλήθεια είναι. Είχε και ένα τραυματισμό, έχει 0-2, έχει χάσει από την Μπάγεν και από το Μιλάνο. Πιστεύω ο Ερυθρός Αστέρας φέτος θα είναι δύσκολα και θα έχουμε αρκετές αλλαγές μέσα στη χρονιά. Άσο στο 1.40, Φενέρμπαχτσε άνετο. Πάμε στο Ολυμπιακός Ντουμπάι. Ο Ολυμπιακός Ντουμπάι είναι ένα παιχνίδι απρόβλεπτο θα το έλεγα. Γιατί η Ντουμπάι, παρά το γεγονός ότι υπέστη ένα τεράστιο πλήγμα, αφού ο Αλέξ Αβράμοβιτς θα μείνει εκτός σχεδόν για 2 μήνες περίπου, λόγω λάθος των γιατρών της ομάδας, δηλαδή αν είναι δυνατόν. Ο Ολυμπιακός, όπως είδαμε στο παιχνίδι με τη Real,
μπορεί να ξεκινήσει πολύ δυνατά με Dorsey και με τρίποντα και με δεν ξέρω και εγώ τι, αλλά στη συνέχεια να χάσει το momentum και να βρεθεί πίσω στο σκορ και να μην μπορέσει να γυρίσει το παιχνίδι. Πιστεύω ο Ολυμπιακός θα παίξει καλή άμυνα, αλλά θα πάθει ό,τι έπαθε και με τη Real, και παρά το ότι είναι μέσα στην έδρα του και μέσα στο σεφ, πιστεύω η Ντουμπάι θα κάνει το διπλό, θα κάνει τη νίκη έκπληξη, βασικά όχι, μία ακόμα νίκη έκπληξη στην τρίτη αγωνιστική και θα φύγει με το διπλό από το σεφ. Το διπλό το οποίο είναι στο 4 απόδοση έχει το διπλό. Βλέπετε πάω όχι με τα underdog, πιστεύω ότι όπως θα εξελιχθεί το παιχνίδι και οι συγκυρίες θα φέρουν το διπλό στην Dubai BC, και η Dubai BC θα πάει στο 2-1 με τον Ολυμπιακό να ψάχνει λύσεις. Πάμε στο Bayern Ζαλγκίρις. Η Bayern εντός έδρας με τη Ζαλγκίρις, η οποία έκανε 2-2 απέναντι στους πρωταθλητές και στους φιναλίστες της χρονιάς, κόντρα απέναντι στη Φενέρμπαχτσε και στη Μονακό. Πάω με το διπλό Ζαλγκίρις για 3-3 στο 2-30 το διπλό μες στη Γερμανία. Bayern, η οποία έκανε, χάρη στην απίστευτη τρομερή εμφάνιση του Όμπιστ, κέρδισε τον Ερυθρό Αστέρα, ιτήθηκε από τον Παναθηναϊκό την πρώτη αγωνιστική και πιστεύω ότι η Ζαλγκίρις θα φύγει με το διπλό από τη Γερμανία και θα ανεβεί και θα είναι στις πρώτες θέσεις της βαθμολογίας με 3-3 στο 2-30 το διπλό. Πάμε λοιπόν και στο τελευταίο παιχνίδι της τρίτης αγωνιστικής της EuroLeague, ισπανικό derby ανάμεσα σε Μπαρτσελώνα και Βαλένθια. Η Μπαρτσελώνα εντός έδρας, η Μπαρτσελώνα η οποία νίκησε τον Παναθηναϊκό, έκανε μια φοβερή εμφάνιση μέσα στο ΆΚΑ, κέρδισε με 96-103, αλλά στην πρώτη αγωνιστική τύθηκε με κατεβασμένα τα χέρια από τη Χάπολ Τελαβίβ. Πιστεύω το μάτς αυτό, επίσης ξέχασα να αναφέρω, η Βαλένθια έχει κάνει 2-2 κόντρα σε Βιλερμπάν και Βίρτους, όχι φοβερούς αντιπάλους, αλλά είναι ένα 2-2, το οποίο δίνει ψυχολογία και αυτοπεποίθηση. Πιστεύω όμως ότι η Μπαρτσελώνα θα είναι αυτή που θα πάρει το αποτέλεσμα, θα είναι αυτή που θα νικήσει το παιχνίδι, λόγω έδρας, λόγω ποιότητας ρόστερ. Ο άσος της Μπαρτσελώνα στο 1-40 μέσα στην έδρα της, πιστεύω θα καταφέρει να νικήσει. Αυτά ήταν τα προγνωστικά και οι προβλέψεις, αν θέλετε να το πούμε, για την τρίτη αγωνιστική της EuroLeague. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο, τα προγνωστικά της τρίτης αγωνιστικής της EuroLeague, οι προβλέψεις, όπως θέλετε πείτε το. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να συμφωνείτε. Άμα συμφωνείτε ή διαφωνείτε, γράψτε το μου κάτω στα comments. Αφήστε ένα like, κάντε το subscribe σας με το καμπανάκι να σας έχω ειδοποιήσεις για όλα τα επόμενα βίντεο που θα είναι στο κανάλι. Αυτά, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.